Τα ευρωπαϊκά νοικοκυριά θα δοκιμαστούν αυτό το χειμώνα, κυρίες και κύριοι, από τις μεγάλες αυξήσεις σε ρεύμα και φυσικό αέριο. Η Κομισιόν είναι έτοιμη να ανακοινώσει μέτρα που θα ανακουφίσουν κάπως τους καταναλωτές. Πάμε στην σύνδεσή μας με την Μαρία Αρώνη. Στη συνέχεια έχει ρεπορτάζ ο Θανάσης Αυγερινός για την επικοινωνία που είχαν Μακρόν και Μέρκελ με τον Πούτιν. Και Μαρία, ξεκινάμε από εσένα να δούμε τι θα κάνει η Κομισιόν, τι θα κάνουν τα ευρωπαϊκά κράτη ώστε να μειωθούν οι λογαριασμοί στο φυσικό αέριο και το ρεύμα. Καλό μεσημέρι από τις Βρυξέλλες. Λοιπόν, αύριο η Κομισιόν, η Υπουργός Ενέργειας Κάτρι Σίμπσον, αναμένεται να παρουσιάσει έναν κατάλογο με μέτρα σύμβατα με την Ευρωπαϊκή Νομοθεσία που θα μπορούν άμεσα να εφαρμόσουν οι εθνικές κυβερνήσεις για να ελαφρύνουν τους καταναλωτές και τις επιχειρήσεις από τους φουσκωμένους λογαριασμούς στην ενέργεια. Η πρόταση αυτή της Κομισιόν έρχεται 2 ημέρες πριν την κατάθεση των σχεδίων των εθνικών προϋπολογισμών στις Βρυξέλλες και περίπου μια εβδομάδα πριν τη Σύνοδο Κορυφής, που αναμένεται να δώσει πιο συγκεκριμένες κατευθύνσεις, κυρίως σε ό,τι αφορά ευρωπαϊκές λύσεις. Τώρα, τι περιμένουμε αύριο από την Κομισιόν? Περιμένουμε να παρουσιάσει μέτρα προσωρινά και στοχευμένα που θα εφαρμόσουν σε εθνικό επίπεδο οι κυβερνήσεις, όπως μείωση του ΦΠΑ στην ενέργεια, μείωση ειδικών φόρων κατανάλωσης στους λογαριασμούς ενέργειας, δυνατότητα εισαγωγής κουπονιών για τη στήριξη των πιο ευάλωτων οικοκυριών και καταναλωτών. Και αναμένεται επίσης να δοθεί πράσινο φως για μεγαλύτερη ευελιξία σε επιδοτήσεις προς τις πιο πληγήσεις εταιρείες, κυρίως τις μικρομεσαίες εταιρείες, Λίνα. Τώρα, αύριο, σε ό,τι αφορά τις ευρωπαϊκές λύσεις, τις νέες λύσεις για το θέμα του φυσικού αερίου, πρέπει να κρατάμε μικρό καλάθι αύριο στην Κομισιόν. Το θέμα σε ευρωπαϊκό επίπεδο θα συζητηθεί στη Σύνοδο Κορυφής που θα γίνει στις 21 και 22 Οκτωβρίου, Λίνα.